οι οποίες οι χορδές ενώνονται, έρχονται πάνω και συνδέονται με τα αυτιά, οτία και ποντιακά αυτιά. Η απόσταση από εδώ μέχρι εδώ λέγεται περτές και αν αυτή δεν είναι ο περτές σωστός και έχει κάπου κενά, χάνει η λύρα. Πρέπει να είναι αλφαδιά ευθεία κάτω. Από εδώ αυτά εδώ είναι, τα λέμε ποντιακά, ροθούνια, που σημαίνει αυτά που έχουμε και εμείς στη μύτη είναι τα ροθούνια. Από εκεί αναπνέει η λύρα. Το κεφάλι, όπως είπαμε, η γούλα, ο λαιμός, η ράσια, η πλάτη και το πίσω μέρος. Το τοξάρι κατασκευάζουμε, την τρίχα την παίρνουμε από αρσενικό άλογο, διότι τις θηλυκιάς κόβονται. Και ο λόγος είναι γιατί η θηλυκιά κατουράει την ουρά της. Και οπότε καίγεται η τρίχα και δεν κρατάει. Κατασκευαστικά μου κρατάει εμένα 3 μέρες, γιατί υπάρχει περίπτωση να μην βγει όπως τη θέλω εγώ, οπότε ξανά τη χαλάω, σπάω το καπάκι, βάζω άλλο καπάκι, αυτό που θέλω εγώ. Έχει 3 κουρτίσματα η λύρα, περισσότερο έχει, αλλά τα βασικά είναι 3 κουρτίσματα. Είναι ψηλά, μεσαία, ζήλια, γαπάνια. Αυτό είναι ζηλογάπανο, να παίζει και λίγο ζήλια και λίγο γαπάνια. Αυτή εδώ η λύρα είναι ψηλή, είναι ζήλια, που τραγουδάνε σε πριμαριστές φωνές, όπως είχε ο σχορεμένος ο Χρύσανθος, ο Κρουτίδης, ο Παρχαρίδης. Αυτοί τραγουδάνε με ζήλια λύρα, με πριμαριστές. Είναι οι φωνές τους και τραγουδάνε. Έχω κάνει πάρα πολλές λύρες. Πάρα πολλές. Δουλεύω περισσότερο με παραγγελία, γιατί δεν έχω και χρόνο να κάτσω να κατασκευάσω πάρα. Τώρα αυτή τη στιγμή είμαι συνταξιούχος, κυρίως η εργασία μου είναι κατασκευή της λύρας. Ξεκίνησα από μικρός, με μεράκι να μάθω. Δεν έτυχε. Και αφού δεν έτυχε να μάθω λύρα, έτυχε να κάνω καλές λύρες. Όχι εγώ να το λένε και οι υπόλοιποι. Έμαθα πάρα πολλά χρήσιμα από τον σχορεμένο, το Μακαρίτη, το Χρύσανθο, ο οποίος ήταν και πολύ φίλος μου. Αν δεν έχεις αυτή επάνω στη μουσική, την παραδοσιακή, την ποντιακά, οι κατασκευές θα είναι, βέβαια μπορεί να βγάλει μια λύρα τυχαία, να βγει πάρα πολύ καλή η κατασκευή του. Όπως είναι πάρα πολλοί που κάνουν καλές λύρες, όμοιες ακριβώς δεν βγαίνουν, στον ήχο, δεν βγαίνουν. Παραπλήσιες μπορεί να βγει. Επειδή η κατασκευή της λύρας οφείλονται στη λεπτομέρεια, το πάχος από εδώ, του καπακιού το πάγος, οι αποστάσεις, τα μέτρα, όλα αυτά παίζουν και δεν μπορείς ακριβώς, δεν είναι βλέπεις η πρέσα να το βάλεις και να βγει πατέντα ακριβώς. Γι' αυτό και δεν βγαίνει, ακριβώς το ίδιο. Βλέπεις είναι τραγουδιστές που τραγουδάνε σε ρε, χαμηλά, είναι σε ντο, σε λα, σε δις, λαδίεση. Αυτά όλα έρχεται ο καλλιτέχνης, μου λέει θα κάνω ένα δίσκο, θέλω με τον τάδε τραγουδιστή μια λύρα. Όταν ζούσε ο σχορεμένος ο Χρυσανθόπουλος μου είπε, Νικόλα, θα σου πω ένα μυστικό, δεν το ήξερε ο κόσμος, θα κάνω δίσκο με το Καζαντζή, θέλω μία λύρα. Μπράβο. Τον πήγα 2, τη μία την κράτησε, η οποία έχει βγάλει ένα κομμάτι με τη λύρα τη δικιά μου έπαιξε. Τα ίδια ήρθε και ο Θόδωρος ο Βεριώτης. Και αυτός μου λέει θέλω μία ακριβώς σαν αυτή. Λέω σαν αυτή δεν βγαίνει, αλλά θα βγει παραπλήσια. Όπως και βγήκε παραπλήσια και που παίζει ο Βεριώτης ο Θόδωρος με τον Χρύσανθο. Δίνω λύρες σε πολλούς δασκάλους. Όπως είναι ο Βεριώτης, που μαθαίνουν τα παιδιά του σχολείου, όπως είναι ο Κογκαλίδης ο Παναγιώτης παίρνει από μένα, από την Τολεμαΐδα ο Κώστας ο Παναγιωτίδης, και άλλοι δεν μπορώ να τους θυμηθώ, παίρνουν για τους μαθητές, γιατί θέλουν να είναι σωστές τα πατήματα της λύρας για να μπορέσει ο μαθητής να μάθει σωστά.
ποντιακή λύρα, οι κεμεντζές.